Λοιπόν, έχω μαζί μου τη Θαλασσινή Μποσταντζόγλου. Αλλά θα μιλήσω σε λίγο, γιατί πρώτα θέλω να πάμε στην ταινία της Αγγελικής Αντωνίου. Θαλασσινή, καλησπέρα. Καλώς μας ήρθες. Μου φάνηκε πολύ έγινες τώρα που δεν σε χαιρέτησα κατευθείαν. Αλλά επειδή εμείς θα πάμε στο διάλειμμα, σε χαιρετήσω και δημοσίως. Θα πάμε στην ταινία της Αγγελικής Αντωνίου, στους Άγνωστους Αθηναίους, όπου έχει παρακολουθήσει επί 6 χρόνια τη ζωή των αδέσποτων σκύλων στην Αθήνα και τους ανθρώπους που ασχολούνται με αυτά και τα φροντίζουν. Για να δούμε. Εγώ μία μέρα προχωρούσα στους δρόμους της Αθήνας αδέσποτη, μετέωρη, συναισθηματικά χαμένη. Είχα ένα project μυθοπλασίας, μία ταινία μυθοπλασίας που είχε περάσει από την ΕΡΤ και έκλεισε η ΕΡΤ, έβαλε μαύρο και ξαφνικά έμεινα στον αέρα. Εν τω μεταξύ ήθελα να κάνω, επειδή προηγούμενες ταινίες μυθοπλασίας ήταν με ελληνογερμανικά θέματα κλπ. Είπα να κάνω κάτι αμυγός ελληνικό, επειδή είχαμε την οικονομική κρίση και ήθελα να κάνω κάτι για την πατρίδα μου, λοιπόν, για την Ελλάδα. Και τελικά έπεσα σε αυτή την τρύπα τη συναισθηματική. Εκεί που προχωρούσα είδα έναν άνθρωπο να κατεβαίνει από μία μηχανή, να βγάζει δύο ταπεράκια και εκεί που άνοιξε τα ταπεράκια ορμήξανε πέντε σκυλιά και άρχισε να τα ταΐζει αυτά, τον αγκαλιάζανε, τον περιμέναν έτσι με μεγάλη προσμονή και ήταν τόσο συγκινητικό αυτό που είδα. Δηλαδή, άλλα ορμούσαν πάνω του. Αυτός τα χάιδευε, μπάλα τα τάιζε. Και μετά, σε λίγο, είχε απλώσει χαρτόνια δίπλα από το McDonald's και έφτιαχνε τα σπίτια τους για να κοιμηθούνε. Έπαθα την πλάκα μου αυτό που είδα. Ξύπνησα από το λίθαργο το δικό μου και λέω, «Οχ, τι είναι αυτό που βλέπω?» Μίλησα λίγο μαζί του και είπα, εκείνη τη στιγμή αποφάσισα εντελώς αθόρμητα. Θέλω να κάνω κάτι για αυτά τα αδέσποτα και ξύπνησα κυριολεκτικά. Δηλαδή ξέχασα πώς το λένε, την κατάθλιψη που ένιωθα εκείνη τη στιγμή, που είχατε εκείνη την εποχή. Δεν θα δεις άνθρωπο που είναι στον δρόμο που να μην αγαπάει τα ζώα. Είναι κάτι σπάνιο. Η αδυναμία δεν έχω σε κανένα σκύλο. Το μυαλό μου είναι στα σκυλιά τα αδέσποτα. Εγώ δεν ξέρω, ίσως επειδή παρατήρησα τα αδέσποτα πάρα πολλά χρόνια και είχα πάρα πολύ υλικό, είχα πραγματικά 100 ώρες, 120, δεν ξέρω πόσες ώρες είχα, ήταν τόσο πλούσιο το υλικό και τόσο διαφορετικές, ας πούμε, οι καταστάσεις και οι άνθρωποι, που αποφάσισα η κάμερα να δείξει αυτό που δείχνει και ο θεατής να αποφασίσει. Δηλαδή, δεν μου αρέσει η στρατευμένη τέχνη. Δεν είμαι πολιτικός, δεν είμαι δασκάλα. Δεν σηκώνω το χέρι να πω, δείτε τώρα. Δεν κάνω μια ταινία για τις φιλοζωικές, δεν κάνω μια ταινία για το Δήμο, δεν κάνω μια ταινία για κανένα κόμμα. Οπότε έπρεπε να παραμείνω αντικειμενική, είτε μου άρεσε κάτι, είτε δεν μου άρεσε. Και άφησα τους ανθρώπους που μιλήσανε να πούν τη γνώμη τους και ας μην είναι χρήσιμη για κάποιους. Δηλαδή δεν έκανα επίκληση στο φιλοζωικό αίσθημα, το οποίο θα ήταν και το πιο εύκολο. Ωραία, θα τη δω την ταινία. Θαλασσινή, καλώς μας ήρθες. Καλώς σας βρήκα.